Σήμερα λοιπόν θέλω να σας ξεκαθαρίσω κάτι. Γιατί το τελευταίο διάστημα με ακούς να μιλάω συνέχεια για την ψυχολογία, για το Axiom, με βλέπεις να συμμετέχω σε κάποιες διαδικασίες του κοκλαβίου, με βλέπετε να μιλάω για διάφορα θέματα επιχειρηματικότητας, με αποτέλεσμα να σας έχω μπερδέψει. Η αλήθεια είναι ότι το σημερινό βίντεο το κάνω για να ξεκαθαρίσουμε λίγο αυτές τις ταυτότητες. Γιατί μπορεί να αναρωτιέστε στην τελική ποιος είναι ο Θεόδωρος, τι είναι το Axiom, τι είναι η συνεργασία μου ακριβώς με το κονκλάβιο. Πάμε λοιπόν λίγο να τα ξεκαθαρίσουμε αυτά τα πραγματάκια. Κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα να είναι ό,τι θέλει και όσες ταυτότητες θέλει. Άλλωστε, γι' αυτό γίνονται όλα αυτά τα πράγματα που γίνεται εδώ πέρα μέσα στη social. Πάμε λοιπόν να σας εξηγήσω ποιες είναι οι δικές μου ταυτότητες. Γιατί όπως και εσύ μπορείς να είσαι σύντροφος, μπορείς να είσαι επιχειρηματίας, μπορείς να είσαι φίλος, μπορείς να είσαι επενδυτής, μπορείς να είσαι γκόμενος, μπορείς να είσαι μαθητής, μπορείς να είσαι απλά ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να εξελιχθεί. Αλλά ταυτόχρονα μπορείς να είσαι και ένας άνθρωπος με διαβήτη, όπου αυτό είμαι εγώ. Ένας άνθρωπος με διαβήτη τύπου 2. Απλά δεν είμαι μόνο αυτό. Είμαι κλινικός ψυχολόγος, είμαι πατέρας 2 παιδιών, είμαι σύζυγος, είμαι εκπαιδευτής σε μια κοινότητα όπως είναι το Κονκλάβιο, είμαι ιδρυτής ενός Ινστιτούτου Ψυχικής Υγείας όπως είναι το Axiom και τυχαίνει να είμαι και κλινικός ψυχολόγος. Επίσης όμως είμαι και επιχειρηματίας, είμαι και επενδυτής, είμαι και άνθρωπος ο οποίος λατρεύει την αυτοκίνηση, είμαι και άνθρωπος ο οποίος του αρέσουν οι μηχανές, είμαι και άνθρωπος ο οποίος του αρέσουν και οι καταδύσεις. Όπως έχεις και εσύ το δικαίωμα να σου αρέσουν πάρα πολλά πράγματα. Οπότε, στην πραγματικότητα, ρε παιδιά, τι είναι ο άνθρωπος? Ο άνθρωπος είναι το σύνολο των ταυτοτήτων του. Πάμε λοιπόν να σας εξηγήσω τις 3 πολύ απλές μου ταυτότητες. Το Axiom, τον Θοδωρή Δημητριάδη και τη σχέση που έχουν αυτά τα δύο με το κονκλάβιο. Το Axiom λοιπόν είναι ένα Ινστιτούτο Ψυχικής Υγείας σε συνεργασία με την κυρία Μασλαρλή Χρύσα και την κυρία Μαγκουνή Δέσποινα, που είμαστε 3 κλινικοί ψυχολόγοι και προσφέρουμε ψυχοθεραπευτικές υπηρεσίες. Είναι μια ομάδα η οποία ιδρυτής τυχαίνει να είμαι εγώ και συνεργάτες μου αυτές οι 2 γυναίκες. Στο Axiom έχουμε ένα δικό μας ψυχοθεραπευτικό μοντέλο, το Triple Focus Model, το οποίο ασχολείται με το σύμπτωμα, το μοτίβο και την ιστορία. Στο Axiom λοιπόν μπορείς να έρθεις να εξελιχθείς, αναλαμβάνουμε όλο το φάσμα της εξέλιξης ενός ανθρώπου έως και ψυχικές διαταραχές. Επίσης υπάρχει ακριβές βίντεο στο YouTube, στο YouTube του Axiom, το οποίο μπορείς να το βρεις από το link στο προφίλ μου και να δεις ακριβώς τι πραγματεύεται το Axiom. Οπότε, το Axiom είναι ένα κλινικό Ινστιτούτο που δημιουργεί, αναλύει και ψυχοθεραπεύει, όλο τον ανθρώπινο παράγοντα. Πέρα από αυτό λοιπόν, ως Θοδωρής είμαι ιδρυτής, είμαι πατέρας, είμαι επιχειρηματίας, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος του αρέσει να δημιουργεί, του αρέσει η δημιουργικότητα, σε απλά λόγια. Οπότε, πέρα από αυτές τις ταυτότητες που σας ανέφερα πριν, όπως επίσης είμαι και κλινικός ψυχολόγος, πέρα από αυτό, από τη στιγμή που μου αρέσει η δημιουργία, ήθελα να προσφέρω τις γνώσεις μου σε μία εκπαιδευτική κοινότητα. Το προσωπικό μου προφίλ που μένω ακόμα εδώ, φαίνομαι στην πραγματικότητα ως ιδρυτής, ως πατέρας, ως επιχειρηματίας, ως εκπαιδευτής. Και αυτό είναι το προσωπικό μου προφίλ, το TEODIM Psychotherapy.
όπου μπορώ να μιλάω για την ηγεσία, για το χρήμα, για τη φιλοδοξία, για τις ψυχικές διαταραχές, μπορώ να μιλάω για διαζύγια, μπορώ να μιλάω για την προσωπική μου ζωή ακόμα αν θέλω, και αυτό είναι το προφίλ μου. Από εκεί και πέρα, το Axiom μαζί με το Θεόδωρο είναι στην πραγματικότητα η γέφυρα που διοχετεύει όλη αυτή τη γνώση στο κονκλάβιο. Το κονκλάβιο είναι μία πάρα πολύ ισχυρή εκπαιδευτική κοινότητα με την οποία συνεργάζομαι και είναι ένας χώρος που μεταφέρω τη γνώση μου. Εκεί πέρα μέσα λοιπόν υπάρχουν εκπαιδεύσεις για όλα τα θέματα που μπαίνει η ψυχολογία, τις επενδύσεις, το trading, την τεχνολογία, τη φυσική κατάσταση, την προσωπική εξέλιξη, την οικονομική ανάπτυξη. Και ο δικός μου ρόλος μέσα στο κονκλάβιο είναι να μεταφέρω την ψυχολογία μέσα σε αυτά τα πεδία και να δείξω ότι πίσω από κάθε οικονομική απόφαση απλά υπάρχει ένας άνθρωπος και να μιλήσουμε και να αναλύσουμε τα συναισθήματά μας. Να μιλήσουμε για φιλοδοξία, να μιλήσουμε για απληστία. Έτσι λοιπόν, το Axiom, το οποίο έχει το δικό του θεραπευτικό μοντέλο, σύμπτωμα, μοτίβο, ιστορία, ο Θεόδωρος Δημητριάδης και το κονκλάβιο είναι κάποιες συνεργασίες. Αλλά το κονκλάβιο δεν είναι ο μοναδικός μου δρόμος. Το Axiom δεν είναι ο μοναδικός μου δρόμος. Το ότι έχω οικογένεια δεν είναι ο μοναδικός μου δρόμος. Όλα μαζί, όπως και το γεγονός ότι έχω και κάποια θέματα υγείας, όπως σας ανέφερα. Και όλα αυτά μαζί είναι οι ταυτότητές μου και όλο αυτό μαζί είμαι εγώ. Το ένα δεν ακυρώνει το άλλο. Το ένα δεν απορροφά το άλλο. Το ένα δεν χρειάζεται να εξαφανιστεί για να μπορέσει να υπάρξει το άλλο. Αλληλοενισχύονται, αλλά ταυτόχρονα παραμένουν και ξεχωριστές ταυτότητες. Και αυτό το πράγμα που θέλω να σας περάσω, ίσως είναι μια από τις σημαντικότερες αλήθειες και για τον ίδιο τον άνθρωπο. Δεν χρειάζεται να διαλέξεις μόνο μία πλευρά. Δεν χρειάζεται να είσαι μόνο επαγγελματίας, μόνο γονέας, μόνο δυνατός, μόνο ευάλωτος, μόνο επιτυχημένος, μόνο άνθρωπος ο οποίος παλεύει. Μπορείς να είσαι όλα αυτά μαζί. Το πρόβλημα δεν είναι ότι έχουμε πολλές ταυτότητες. Το πρόβλημα ξεκινά όταν οι ταυτότητες μας δεν γνωρίζονται μεταξύ τους. Όταν ο επαγγελματίας μέσα μας αγνοεί τον πατέρα, όταν ο δυνατός αγνοεί τον φοβισμένο, όταν ο επιτυχημένος αγνοεί τον άνθρωπο τον οποίο κουράστηκε, όταν ο άνθρωπος που φροντίζει τους άλλους δεν φροντίζει τον εαυτό του. Και όταν ο άνθρωπος που μιλά για εξέλιξη κρύβει τα σημεία που ακόμα δυσκολεύεται. Γι' αυτό σας είπα και πριν, ότι είμαι και ο άνθρωπος που ζει με διαβήτη. Δεν το ανέφερα σήμερα για να ανακοινώσω κάτι. Δεν σας υπόσχομαι κάποια συγκεκριμένη αλλαγή. Και δεν θέλω να δημιουργήσω μία εικόνα ότι έχω ήδη όλες τις απαντήσεις. Το αναφέρω μόνο ως μία πλευρά της αληθινής ταυτότητάς μου. Υπάρχει η πλευρά που με έχει δυσκολέψει. Μία πλευρά που με έχει αναγκάσει να κοιτάξω διαφορετικά το σώμα μου, τις επιλογές μου, τις αντοχές μου και τον τρόπο με τον οποίο ακόμα φροντίζω τον εαυτό μου. Ίσως κάποια στιγμή στο μέλλον να μιλήσουμε περισσότερο γι' αυτό. Αλλά σήμερα ήθελα πραγματικά να σας ξεκαθαρίσω, όπως και σε μένα έτσι και σε εσάς, ότι ένας άνθρωπος μπορεί να έχει παραπάνω από μία ταυτότητες. Αυτός λοιπόν είμαι εγώ. Ένας άνθρωπος με περισσότερες από μία ταυτότητες. Αλλά και το άθροισμα αυτών των ταυτοτήτων είναι η μία μου ταυτότητα. Αυτή λοιπόν η σχέση με το κονκλάβιο. Αυτό λοιπόν είναι το Axiom και η γέφυρα σε όλα αυτά είμαι εγώ. Και το ταξίδι που ακολουθεί
θα είναι μία προσπάθεια να δούμε τι συμβαίνει όταν όλες οι ταυτότητές μας σταματήσουν να πολεμούν η μία την άλλη και αρχίσουν επιτέλους να συνεργάζονται. Τα υπόλοιπα θα ξεδιπλωθούν την κατάλληλη στιγμή. Να είστε συντονισμένοι στο κανάλι μου, ακολουθήστε με σε όλα τα κανάλια μου για να δείτε όλο αυτό το ταξίδι των ταυτοτήτων.